Πάμε, σίγουρα. Εντάξει. Εσείς βουνά και εσείς κλαριά, όντας με τους ανέμους, με τους καιρούς μαλώνετε, με το βοριά πιανώστε, με τη δική μου την καρδιά βουνά μου να βογγάτε, με τη δική μου τη λαλιά κλαράκια μου να κλαίτε, όσο η πλάση στέκεται στο διάβα του χειμώνα και στις βαριές κακοκαιριές, να ακούγονται τις γόλφος οι κλάψες και το βογγητό και το παράπονό της. Αυτή σου η μακροθυμιά, τι θε να πει Θεέ μου. Μην είσαι του παλιού καιρού κανένα παραμύθι. Μιλάχει κι σε όνειρο στον ύπνο του που είδε ο πρώτος. Υπάρχει ένα άγαλμα στο Μουσείο του Λούβρου που είναι ο έρωτας και η αγάπη. Το έχετε δει? Η αγάπη, μάνα μου, πεντάκριβη μανούλα, χόρτο δεν είναι για να βγει με τόση ευκολία. Είναι δεντρή, βαθύριζο, που οι δύο είναι ερωτευμένοι ζευγάρι και η κόρη είναι η κοπέλα είναι παρθένα. Αλλά είναι πολύ... Μιλάει για την ελευθερία αυτή η ταινία. Και τους δείχνει στο Μουσείο του Λούβρου που τρέχουν σε αυτό το διάδρομο, ένας τεράστιο διάδρομο. Και στα αριστερά τους είναι αυτό το άγαλμα που είναι... Έχεις ερωτευτεί ποτέ, Μαρίνα? Αγάπη είναι η μοναξιά που πρέπει στον καθένα. Αγάπη είναι να κοιτάς την πόρτα ολοένα. Αγάπη είναι να μιλάς στα φύλλα και στα δέντρα, στις πέτρες, στα τριαντάφυλλα, στους τοίχους, στα ταβάνια. Είναι η αγάπη ξενιτιά που παίρνει το παιδί σου. Μα κάθε μέρα καρτερείς, μη και γυρίσει πίσω. Η αγάπη... Ο έρωτας δεν είναι που λαβώνει με το τόξο του... Όπου απ' τη γη τα πόδια σου δεν λένε να ξεκολλήσουν. Είναι η αγάπη... Τοξότης δεν είσαι, είπαμε. Yes. Α, επειδή μπερδεύτηκα. Αγάπη φωνικό που ζωντανός αφήνει. Πρέπει να το βάλεις έτσι, καρφί στην καρδιά και κατευθείαν. Έτσι. Δεν καταλαβαίνεις για πότε σε διακρινάω.